Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. 2 μήνες περάσανε, παιδιά, από τότε που έχουμε το DJI Mini 5 Pro στο κανάλι, στα χέρια μας. Κάνουμε πτήσεις, δοκιμές και όλα τα σχετικά. Και σήμερα θα κάνουμε μια πτήση και θα μιλήσουμε για μερικά από τα βασικά πράγματα που ξεχωρίζουν το DJI Mini 5 Pro. Ένα μικρό drone στην κατηγορία Mini, που είναι και δεν είναι στα κάτω οι 250 γραμμάρια. Τέλος πάντων, υπήρχε ένα debate εκεί πέρα, αλλά νομίζω λύθηκε. Πάμε να απογειωθούμε, γιατί δεν έχω και πολύ μπαταρία σήμερα, βλέπετε, και να μιλήσουμε για τα βασικά. Πάμε. Δορυφόρους έχουμε. Το Mini 5 Pro είναι στον αέρα. Και πάμε σιγά σιγά να πάμε προς τα δω. Μιας και έχουμε λίγο περιορισμένη μπαταρία, να κάνουμε την πτήση μας και να φύγουμε. Ανεβαίνουμε, δορυφόρος όλα ok. Πάμε να πατήσουμε να γράφουμε και βίντεο, γιατί όχι. Λοιπόν, παιδιά, το Mini 5 Pro. Το Mini 5 Pro το δουλεύω πάρα πολύ τους τελευταίους 2 μήνες. Είναι ένα πάρα πολύ καλό drone. Η αναβάθμιση της κάμερας που κάνανε σε 1 ίντσα είναι πραγματικά το κάτι άλλο. Θα έχετε δει και φωτογραφίες, θα έχετε δει γενικότερα και όλα αυτά που ανεβάζω και βλέπετε πόσο καλή εικόνα έχει. Εν τω μεταξύ, εάν τραβάτε και σε D-Log-M που διαθέτει, όπως και HLG και κανονικό normal profile βέβαια, αλλά αν τραβάτε σε D-Log-M και κάνετε στο post-editing μετά με το LUT όπως δείξαμε στο DaVinci, έχετε ακόμα καλύτερους χρωματισμούς και ακόμα καλύτερη εικόνα. Το μειονέκτημα του να έχει 1 ίντσα, γιατί τα πλεονεκτήματα του να έχει 1 ίντσα φακό είναι πολλά, το μειονέκτημα είναι ότι σε τέτοιες συνθήκες όπως είμαι εγώ τώρα πρέπει οπωσδήποτε να χρησιμοποιήσετε ND φίλτρα, τα οποία όμως εμπεριέχονται μέσα στη συσκευασία και είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Άρα δεν χρειάζεται να πάμε σε third party κατασκευαστές για να πάρουμε φίλτρα, εκτός και αν θέλουμε να κάνουμε κάτι παραπάνω, όπως είναι τα φίλτρα της Freewell που μας δίνουν και κάποια άλλα πράγματα. Η μέρα είναι πολύ καλή σήμερα. Όπως βλέπετε τώρα τον ήλιο τον έχω από πίσω, σαν προβολέα ας πούμε, οπότε φτιάχνει πολύ τα χρώματα, γιατί όταν είμαστε φάτσα ο ήλιος δεν έχουμε σωστά χρώματα, είναι πολύ φωτισμένη εικόνα. Το shutter speed, επειδή έχω βάλει ND32, είναι στο 1/320, είναι ψηλό αλλά όχι στους αριθμούς οι οποίοι είναι χάλια και δημιουργούν τέλος πάντων κακό βίντεο. Από εκεί και πέρα, μπαταρία του Mini 5 Pro πάρα πολύ καλή, η εμβέλειά του φυσικά δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και γενικώς είναι ένα drone το οποίο πολλοί με ρωτάνε είναι καλό για αρχάριο, δεν είναι καλό για αρχάριο. Παιδιά, όλα τα drone της DJI, είτε πάρετε Mini, είτε πάρετε Air, είτε πάρετε Mavic, πετάνε με τον ίδιο τρόπο. Η διαφορά είναι στις δυνατότητες της κάμερας, στις δυνατότητες της πτυτικές, δηλαδή πόσο αέρα αντέχει. Προφανώς το Mini δεν έχει τόσο μεγάλη αντοχή στον αέρα όσο το Air 3 ή το Mavic 4 και φυσικά όλα τα υπόλοιπα είναι ακριβώς τα ίδια και το τελευταίο είναι το μέγεθος. Δηλαδή σε σύγκριση με το μέγεθος, ας πούμε, π.χ. το Mavic 4 Pro, το οποίο είναι θηρίο, κάτσε γιατί έχω και δέντρο πίσω μου και μου βγάλε interference, πρέπει να σκεφτούμε και αυτό, δηλαδή έχουμε χώρο ή έχουμε χώρους από τους οποίους μπορούμε να απογειωθούμε, να πετάξουμε. Θέλουμε να είμαστε πιο stealth. Άμα θέλουμε να είμαστε πιο stealth, δηλαδή πιο στα κρυφά, δεν ξέρω πώς θέλετε πέστε το, τότε πρέπει να πάμε σε μικρότερο drone. Από εκεί και πέρα, νησιά και παραλιακές περιοχές οι οποίες έχουν αέριδες, με το Mini 5, ειδικά στα ελληνικά νησιά μας, με το Mini 5 Pro μπορεί να δυσκολευτείτε όταν θα φυσάει. Βέβαια, αν μου πεις και όταν φυσάει, π.χ. ο Μύκονος Σύρο σηκώνει πέτρες, αλλά και δεν χάθηκε και ο κόσμος και να πετάξουμε και μια μέρα. Αλλά ο καθένας τα ζυγίζει και τα βλέπει. Τώρα, από εκεί και πέρα, τα mode που έχει, το tracking είναι πάρα πολύ καλό, το είδαμε και σε βίντεο. Έβαλε και 3 καινούργια mode, το οποίο είναι το normal, αυτό που ήταν το standard ας πούμε, και εν συνεχεία έβαλε cycling και skiing, όπου αλλάζει λιγάκι τη συμπεριφορά του drone για να μπορεί να ακολουθεί τον αναβάτη κάθε φορά καλύτερα. Στο βίντεο που κάναμε και δοκιμάσαμε το tracking έμεινα απόλυτα ευχαριστημένος, αν και είχε κάποια θεματάκια λιγάκι όταν άλλαζα πορεία, αλλά είμαι απόλυτα ευχαριστημένος. Για την Battery Plus, η οποία υπήρχε μια ελπίδα, έτσι θα το πω, γιατί εκεί πέρα μείναμε, να ερχόταν στην Ελλάδα μέσω ενός γνωστού καταστήματος, φαίνεται ότι
δεν, και το είχαμε πει από την αρχή. Δεν ξέρω αυτοί οι άνθρωποι πώς βγάλανε να πούνε ότι θα έρθει η Battery Plus στην Ελλάδα από τη στιγμή που δεν διανέμεται επίσημα από την DJI στην Ευρώπη. Όχι στην Ελλάδα, στην Ευρώπη. Δεν διανέμεται επίσημα. Όλα αυτά λοιπόν, και βλέπω είμαι 23%, οπότε θα γυρίσω σιγά σιγά. Όλα αυτά λοιπόν, παιδιά, που έχω διαπιστώσει και σαν συμπέρασμα τελικό είναι ότι το Mini 5 Pro, θα το έχετε παρατηρήσει, εγώ προσωπικά μου αρέσουν τα Mini πολύ. Είναι μικρά, είναι εύκολα, πετάνε από παντού, πάνε παντού κτλ. Λίγο προσοχή θέλει στον αέρα, μην φυσάει πάρα πολύ. Αλλά αντέχει, παρόλα αυτά αντέχει και σε αέριδες. Αλλά καλό είναι να μην φυσάει για να μην αγχωνόμαστε. Το συμπέρασμα λοιπόν το δικό μου είναι ότι η αναβάθμιση από το Mini 4 Pro είναι πάρα πολύ μεγάλη. Και κυρίως έχει να κάνει με την κάμερα. Κάποιοι ίσως παίρνουν drone όχι για την κάμερα, αλλά για να πετάνε. Να προσγειωθούμε και να πούμε τα τελευταία πράγματα. Θέλω εκεί λίγο πιο πίσω γιατί έχει κάτι φυτά, να μην μου κάνει πρόβλημα. Η γενική άποψη για το Mini 5 Pro από μένα είναι, παιδιά, παίρνει 10 κυριολεκτικά. Είναι πάρα πολύ καλό drone. Optical avoidance, πολύ καλό. Υπήρχαν κάποιες περιπτώσεις όπου δεν δούλεψε καλά το optical avoidance. Και αυτό είχε να κάνει, μάλιστα και οι ίδιοι χειριστές είπανε ότι το εμπόδιο ήταν πάρα πολύ μικρό, οπότε δεν περιμέναν να το πιάσει και μάλιστα δεν το είχαν δει καν. Οπότε ήταν σχεδόν λάθος χειριστή, ας πούμε. Σαν σύνολο το Mini 5 Pro είναι ένα πάρα πολύ καλό πακέτο και πλέον με την φοβερή κάμερα που έχει της μίας ίντσας απάνω, νομίζω ότι αν κάποιος θέλει ένα drone που να βγάζει απίστευτο βίντεο το βράδυ σε χαμηλό φωτισμό, απίστευτο βίντεο το πρωί, φοβερές φωτογραφίες με όλα τα mod, με τα πανόραμα, με όλα σε μια πιο χαμηλή τιμή, γιατί το budget του μπορεί να μην φτάνει στο R3 ή στο Mavic 4. Νομίζω ότι αυτό είναι το drone. Και αυτό έγινε μετά την αναβάθμιση της κάμερας του Mini 4 Pro που έγινε στο Mini 5 Pro σε μία ίντσα. Όχι ότι το Mini 4 Pro δεν ήταν καλό, αλλά κυριολεκτικά η μία ίντσα αισθητήρας στο Mini 5 Pro του έδωσε κλωτσιά μπροστά. Και όλα τα υπόλοιπα έρχονται δεύτερα. Έχουν πει κάποιοι ότι έχει χαμηλότερη, λιγότερη αντίσταση στον αέρα. Παιδιά, δεν έχω παρατηρήσει κάτι τέτοιο. Το ότι κουνιέται στον αέρα και κάνει κάτι περίεργα, αυτά τα έκανε και το Mini 4 Pro όταν είχε αέριδες. Εγώ δεν είδα να δυσκολεύομαι περισσότερο με το Mini 5 Pro σε αέριδες. Τα ίδια είναι και τα δύο. Είναι και τα δύο Mini και τα δύο έχουν την ίδια δυσκολία. Αν υπάρχει άγχος για αέριδες, καιρούς κτλ., πηγαίνουμε σε μεγαλύτερο μοντέλο όπου είναι πιο σταθερά, γιατί είναι μεγαλύτερα, πιο δυνατά τα μοτέρ κτλ. Αυτά λοιπόν μετά από 2 μήνες με το DJI Mini 5 Pro. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι, την επόμενη εβδομάδα έρχεται και το Neo 2 όπου θα το δείξουμε φυσικά. Αν και ήδη το έχουν δείξει οι Κινέζοι, αλλά θα το δείξουμε κι εμείς. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!